χτύπησε και δεν τον ακούμπησα. Τα στοιχεία του κυρίου. Δώστε μου τα στοιχεία του. Δεν τον ακούμπησα και με χτύπησε. Είσαστε μάρτυρας κι εσείς. Επικαλούμε τη μαρτυρία σας. Δεν τον ακούμπησα και με χτύπησε. Με ποιο δικαίωμα? Εάν ήταν η γυναίκα σας ή η κόρη σας, αυτό θα κάνατε? Έτσι κάνεις το παιδί στο ρίγιο στροτιές, ρε. Πίσω ήμασταν και μας χτυπήσατε. Ρίγιο στροτιές. Εσύ με χτύπησες. Εσύ με χτύπησες. Έλα, έλα τώρα. Εσύ με χτύπησες. Μου σπάσε το πόδι, βρε. Δεν θέλω να περπατήσω. Εσύ με χτύπησες. Θα τα πούμε μαζί. Αυτός με χτύπησε. Αυτός πόνο. Το όνομά σου θέλω. Το όνομά σου θέλω. Λοιπόν, βλέπουμε αυτή την ώρα, κυρίες και κύριοι, την ένταση που υπάρχει έξω από το Μέγαρο Μαξίμου, όπου είχαμε συγκέντρωση, έχουμε συγκέντρωση διαμαρτυρίας της ΠΟΕΔΗΝ. Βλέπουμε τον κύριο Γιαννακό να καταγγέλει τον πρόεδρο της ΠΟΕΔΗΝ ότι δέχθηκε βίαιη συμπεριφορά επί της ουσίας από τις αστυνομικές δυνάμεις. Αυτή τη στιγμή ο επικεφαλής προφανώς της Δημηρίας εκεί προσπαθεί να ηρεμήσει τα πνεύματα. Υπάρχει αρκετή ένταση, όπως μπορείτε να δείτε. Ο Γιώργος Τσελίκας νομίζω ότι μας ακούει. Θα τον δούμε σε λιγάκι. Βλέπετε, κυρίες και κύριοι, λοιπόν, απευθείας εικόνα αυτή τη στιγμή από το Μέγαρο Μαξίμου. Να ακούσουμε λίγο τι λένε. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο Γιώργος Τσελίκας. Γιώργο. Ναι, τώρα σας ακούω. Εντάξει, είχαμε λίγο πριν 5 λεπτά όταν ο κύριος Γιαννακός με τις πόλεις εργαζόμενες από τα ψυχιακά νοσοκομεία επιχείρησαν να περάσουν από το φραγμό που είχε στηθεί εδώ στην Ιδρύα Αττικού, γιατί ρωτήσανε ότι πρέπει να δουν τον Πρωθυπουργό οπωσδήποτε. Επειδή καθυστερούσε η απάντηση από του Μαξίμου, θεώρησαν λοιπόν να μπουν από εδώ στη γωνία που είχε αφήσει η Κλούβα ένα κομμάτι περίπου 2 μέτρα. Είχαμε εντάσεις, πέταξαν οι διαδηλωτές αυγά